Στην πιο κρίσιμη φάση της έχει εισέλθει η σύγκρουση των Ουκρανικών και των Ρωσικών δυνάμεων για την απόκτηση του ελέγχου της πόλης Μπαχμούτ, η οποία, όπως όλα τα στοιχεία δείχνουν, είναι μέχρι στιγμής από τις πιο αιματηρές, αν όχι η πιο αιματηρή, από την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία. Στη διαπίστωση αυτή, ότι δηλαδή ώρα με την ώρα κορυφώνεται η σύγκρουση στην ευρύτερη περιοχή, προχώρησε και η Ουκρανική αλλά και η Ρωσική πλευρά, η πρώτη διαμέσου του διοικητή του Ουκρανικού στρατού ξηράς, ο Ολεξάνδρ Σίρσκι, που δήλωσε ότι η κατάσταση γύρω από τον Μπαχμούτ είναι εξαιρετικά τεταμένη, λέγοντας ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν εντείνει τις επιθέσεις τους και πως έχουν ρίξει στη μάχη τους καλύτερους που διαθέτει η μισθοφορική ομάδα Βάγκνερ, με απότερο σκοπό να περικυκλώσουν την πόλη, ενώ και ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι, θέλοντας να τονίσει την κρισιμότητα της κατάστασης και το μέγεθος των εχθροπραξιών που διεξάγονται στα πεδία των μαχών, δήλωσε ότι οι Ρώσοι καταστρέφουν τα πάντα στον Μπαχμούτ. Από την πλευρά τους, ρωσικά μέσα ενημέρωσης ενημερώνουν συνεχώς για τις στρατιωτικές κινήσεις που γίνονται στην περιοχή, αναφέροντας και αυτά ότι η μάχη για τον Μπαχμούτ έχει μπει σε μια τελική ευθεία, επισημαίνοντας επίσης την κρισιμότητα και την αύξηση των ρωσικών προσπαθειών. Μάλιστα, θα πρέπει να πούμε ότι διαψεύστηκε η είδηση της κατάληψης από την ομάδα Βάγκνερ του οικισμού Μπερχόβκα αλλά και του χωριού Χανίτνε, καθώς, όπως αναφέρουν τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης, οι πληροφορίες που είχαν έρθει στα χέρια τους αποδείχτηκαν πολύ πρώιμες και βιαστικές. Έτσι συνεχίζονται και εκεί οι μάχες, από δρόμο σε δρόμο, από σπίτι σε σπίτι, ώστε να φτάσουν οι Ρώσοι κοντά στην πόλη Τσασόβ Γιάρ και να ολοκληρωθεί η περικύκλωση του Μπαχμούτ. Αν και, όπως αναφέρουν οι πληροφορίες, όλοι οι δρόμοι που ενώνουν την πόλη με τις υπόλοιπες Ουκρανικές δυνάμεις, όλοι οι εναπομείνοντες δίωδοι, βάλλονται συνεχώς από ρωσικά πυρά, με αποτέλεσμα η μεταφορά στρατιωτικού εξοπλισμού και εφεδριών να πραγματοποιείται πλέον με πολλή δυσκολία. Ώρα 0 λοιπόν για τον Μπαχμούτ, το οποίο αποτελεί ένα ισχυρό αστικό προπύργιο για όποιον το ελέγχει, παρά τις αντίθετες ανακοινώσεις από δυτικούς αναλυτές, καθώς μετά προς τα βόρεια δεν υπάρχουν μεγάλες πόλεις, παρά μόνο αχανείς κοιλάδες, ένα ανοιχτό πεδίο όπου δεν μπορεί να στήσει άμυνες ο Ουκρανικός στρατός. Ειδικά όταν σε αυτόν τον πόλεμο χρησιμοποιούνται καινούριες στρατιωτικές τεχνολογίες που μπορούν να δουν τα πάντα και να τα χτυπήσουν, και μάλιστα από πολύ μεγάλες αποστάσεις.